Τα Χριστούγεννα θέλουμε να εντυπωσιάζουμε τους γνωστούς μας και τους φίλους μας και τους καλεσμένους μας με εντυπωσιακά ψητά και γλυκά. Όταν θέλουμε όμως να εντυπωσιάσουμε, οι λεπτομέρειες είναι αυτές που κάνουν τη διαφορά. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σας δείξουμε μια τεχνική πώς θα προετοιμάσουμε ένα χοιρινό καρέ σε στυλ γαλλικής κοπής. Την όλη προεργασία κατά πάσα πιθανότητα θα μπορεί να την κάνει και ο κρεοπόλης σας, αν φυσικά γνωρίζει να την κάνει. Παρ' όλα αυτά όμως θα ήθελα να θυμίσω ότι το Chef Syndicate έχει δημιουργηθεί τόσο για ερασιτέχνες όσο και για επαγγελματίες μάγειρες και η τεχνική αυτή είναι μια πάρα πολύ βασική στο οπλοστάσιο κάθε μάγειρα. 3. Πάμε. Το καρέ τώρα, αυτό εδώ είναι ένα κομμάτι του καρέ, το ολόκληρο είναι πολύ πιο μεγάλο, το παίρνουμε από τη ράχη του ζώου. Συγκεκριμένα ξεκινάει από τον τέταρτο σπόνδυλο του χοιρινού, από τη μία και από την άλλη πλευρά και καταλήγει μέχρι τον πρώτο κοντιλικό σπόνδυλο. Για τη συγκεκριμένη τεχνική θα χρειαστούμε κομμάτια τα οποία έχουν κόκαλο, προς τη μεριά δηλαδή του κεφαλιού, όπως είναι αυτά εδώ. Σκοπός λοιπόν της τεχνικής αυτής ποιος είναι? Να καθαρίσουμε τα κόκαλα έτσι ώστε να φαίνεται εντυπωσιακό το κομμάτι αυτό μετά το ψήσιμο και φυσικά να καθαρίσουμε με τέτοιο τρόπο τόσο ώστε να μπορούμε στη συνέχεια να το κόψουμε όταν θα είναι ψημένο, αλλά και το κομμάτι αυτό εδώ πέρα, το στρογγυλό, το μάτι δηλαδή του καρέ, να παραμείνει ατόφιο και στρογγυλό, να κρατήσει δηλαδή τη φόρμα του καθ' όλη τη διάρκεια του ψησίματος. Για τη συγκεκριμένη δουλειά απαραίτητα είναι να έχουμε ένα μαχαίρι ξεκοκαλίσματος, πολύ κοφτερό, καθώς επίσης και ένα πριόνι για τα κόκαλα. Εμείς βέβαια δεν το έχουμε ζητήσει όμως, όπως θα δείτε στη συνέχεια, από τον χασάπι μας να μας κάνει μία τομή, τόσο ώστε να μπορούμε να προχωρήσουμε και να καθαρίσουμε το σπόνδυλο από το καρέ. Και στη συνέχεια βέβαια θα χρειαστούμε σπάγκο, ούτως ώστε να δέσουμε γύρω-γύρω το μάτι του καρέ για να κρατήσει το σχήμα του. Λοιπόν, η πρώτη δουλειά που έχουμε να κάνουμε, εάν και εφόσον έχουμε ένα πριόνι για κόκαλα, είναι να κάνουμε μία τομή σε αυτό εδώ το σημείο, ούτως ώστε να ανοίξουμε χώρο για να περάσουμε μετά να βγάλουμε το κόκαλο αυτό εδώ, το οποίο είναι της ραχοκοκαλιάς, για να μπορούμε στη συνέχεια όταν θα ψηθεί να μπορούμε να το κόψουμε και να το μεροδοποιήσουμε. Αυτή τη δουλειά για εμάς μας την έχει κάνει ο κρεοπόλης μας, καθώς εμείς δεν διαθέτουμε ένα τέτοιο εργαλείο. Τώρα στη συνέχεια με τη μύτη του μαχαιριού θα καθαρίσουμε το μάτι από το κόκαλο της ραχοκοκαλιάς. Με απαλές όμορφες κινήσεις αφήνουμε το μαχαίρι να κάνει τη δουλειά για εμάς και πηγαίνοντας όσο το δυνατόν πιο κοντά στο κόκαλο για να κρατήσουμε το περισσότερο κρέας που είναι δυνατόν, αφαιρούμε το κόκαλο αυτό. Είναι πολύ σημαντικό να το αφαιρέσουμε γιατί με τον τρόπο αυτό θα μας είναι μετά πιο εύκολο στο carving. Το κόκαλο βέβαια δεν το πετάμε, μπορούμε να το κρατήσουμε για να κάνουμε ένα ζωμό ή μια σάλτσα για το ψητό ή να το τοποθετήσουμε στη συνέχεια όταν είναι η ώρα να το ψήσουμε στο ταψάκι, να πατήσει απάνω το κρέας και να ψηθεί πάνω αυτό για να μην έχει επαφή με διάφορα υγρά. Τώρα το επόμενο βήμα είναι να χαράξουμε το δέρμα του. Εδώ έχουμε πάρει ένα καρέ χοιρινό με το δέρμα του. Θα χαράξουμε λοιπόν τόσο ώστε να βγει πολύ τραγανό και εντυπωσιακό μετά στη συνέχεια μετά που θα ψηθεί. Αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνουμε με πολύ κοφτερό μαχαίρι είναι να κάνουμε χαρακές πάνω στο δέρμα με πολύ μεγάλη προσοχή όμως να μην φτάσουμε στο κρέας. Χαράζουμε δηλαδή εδώ
μόνο το δέρμα. Εάν θέλουμε βέβαια μπορούμε να σταματήσουμε εδώ πέρα. Εγώ θα προτιμήσω να κάνω και μερικές διαγώνιες. Το οποίο στη συνέχεια αυτό μετά το ψήσιμο θα είναι σαν μικρά διαμαντάκια, έτσι τραγανά. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Και στο σημείο αυτό εδώ είμαστε έτοιμοι να καθαρίσουμε και τα θωρακικά κόκαλα. Εδώ. Από το κρέας αυτό εδώ πέρα της κοιλιάς. Θα κάνουμε μία τομή παράλληλα με το καρέ. Προσπαθούμε οι κινήσεις μας να είναι όσο το δυνατόν απαλές και να κάνουμε μία μαχαιριά. Και στη συνέχεια θα πλαγιάσουμε λίγο το μαχαίρι για να πάρουμε όσο το δυνατό περισσότερο κρέας γίνεται. Πάμε πλαγιαστά. Φυσικά αυτό το κομμάτι δεν το πετάμε. Αυτό, αφού το καθαρίσουμε από την πέτσα αυτή, μαζί με τα καθαρίδια από αυτό εδώ, κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία τηγανιά. Τώρα στη συνέχεια θα το γυρίσουμε κατά αυτόν τον τρόπο και με τα δάχτυλά μας νιώθουμε που είναι περίπου τα κόκαλα και αρχίζουμε και καθαρίζουμε. Αφήνουμε το μαχαίρι να κάνει τη δουλειά για εμάς και πάμε όσο το δυνατό πιο κοντά στο κόκαλο. Εδώ μας έχουν βγει τώρα 5 ωραίες μερίδες, 6 με το κόκαλό τους πολύ ωραίες. Και στο σημείο αυτό εδώ είμαστε έτοιμοι να δέσουμε για να κρατήσει το σχήμα του και να είναι έτοιμο για να το μαρινάρουμε. Θα βάλουμε το σπάγκο κάτω από το κρέας και θα δέσουμε ενδιάμεσα στα κόκαλα σφιχτά. Τόσο ώστε να κρατήσει το σχήμα του. Και αυτός εδώ είναι ο τρόπος θα φτιάξετε το δικό σας γαλλικό. Και αυτός εδώ είναι ο τρόπος με τον οποίο θα φτιάξετε το δικό σας καρέ γαλλικής σαν ένας πραγματικός σεφ. Η μαγειρική είναι αγάπη. Το ίδιο και να τη μοιραζόμαστε. Μοιραστείτε τη συνταγή αυτή στα social media και κάντε μας ένα like.
Περιμένουμε να απαντήσουμε στις ερωτήσεις σας αλλά και να δούμε τις δικές σας μαγειρικές φωτογραφίες στη σελίδα μας.